Δεν ήσουν τα καλά στρατέκνα. Και τη συμφάτιση μάνα εγώ σαν να βάζει στοιχείο. Το γράψω στο διάλογο που σέβεσαι. Εκείνη στη φίρμα αλλά και μοντέρ μουσική στην Ελλάδα. Όλα εκφάει ρε. Τι χιόνια πέταγε το ποτέρ εκεί, τι έφυγε. Κοίτα ρε μαλάκι το κέπα το χιόνια. Κοίτα ρε. Έκανε φίλος μας. Σάκη στην μπάλα στο... Της παραγκός μαλάκι. Κάνει. Ένα κόλλο μου σε γυρίζει, τι μαζεύουν τα... Πώς δεν γύρισε ο κόλλος, βλάκα. Μετά έχει τα άλογα το εργαλείο. Θα του πείσει μαλάκα, σαν μισθωμένο με το εργαλείο που γύρισε. Όχι, κατηφόρα μου έκανε. Στην κατηφόρα μας ζήσεις με δουλειά. Πρώτη. Τι του κάνεις μαλάκα, πατάς γκάζια. Θα μας σπάσουμε πρώτα μαλάκα. Πρώτα ρε, ας τον κάνει, πρώτα τον κάνει. Ας μάγια. Να μας μαζέψει, ας τον πάει. Α, μαλάκα, το βαράει εδώ κάτω ρε. Όχι ρε μαλάκα να μας πιάνει, δεν μου βάζει. Ποτέ, βγαίνει. Α, πέτω πάνω σου, θυμίζω πέτω. Σκάσε ρε βλάκα. Στο φύγε ρε μαλάκα. Άστο ρε. Όλα εφάει ρε φίλε το εργαλείο. Θες να ρεβούμε και το πάρε μήπως. Τι θέλω ρε. Μου διοικητή ποιο πήρε μάλλον. Ωραία, τρίτη, βραδιά. Είναι 22 δεν πήρε. Σπινιά μου, παράει ρε.